Yes, of course. The most important today was to win the game. And after the disappointment on Thursday, we showed character to come here to win today. I thought we were a much better team, but we made it a little bit difficult for us also. But also, this was my first minutes now here now for a long time. Obviously, it's good to get some game time, but I will need to get more and more step by step into the team. But I'm just happy with the win and to be able to help the team today. Ήταν πολύ σημαντικό για εμάς. Το πιο σημαντικό ήταν να κερδίσουμε για να καταφέρουμε να ξεπεράσουμε αυτή την απογοήτευση που υπήρχε από το παιχνίδι της Πέμπτης. Δεχτήκαμε ένα γκολ, το κάναμε λίγο πιο δύσκολο για τους εαυτούς μας, αλλά εν τέλει τα καταφέραμε. Για μένα ήταν τα πρώτα λεπτά στη σεζόν. Είναι κάτι πολύ θετικό για μένα. Όχι ο τρόπος που ήρθε με τον τραυματισμό του Φερνάντο, αλλά είναι κάτι πολύ θετικό για μένα και θέλω να δείξω ότι είμαι εδώ και μπορώ να βοηθήσω την ομάδα σε κάθε παιχνίδι. Exactly, as I said, you know, we control the game for 90 minutes, and I think this is the only shot they face. What we need to do is get the second goal more early and to make the game, you know, more advanced for us. When they get the equalizer, obviously it's more difficult, and they want to defend the point they have then. But we showed character to come again and get the winning goal, and that's the most important. But this is what we also need to do better. Is now not to give this team some chance to come back into the game when we control it. Όπως είπε και στην αρχή, όντως ο Πανιώνιος σκόραρε στη μοναδική τελική που δημιούργησε ουσιαστικά στο παιχνίδι. Είναι κάτι το οποίο δουλεύουμε. Ουσιαστικά θέλουμε να πετυχαίνουμε το δεύτερό μας γκολ πιο γρήγορα, ώστε να μην μπαίνει στη διαδικασία η αντίπαλη ομάδα να έχει ένα αποτέλεσμα το οποίο θα πρέπει να υπερασπιστεί. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να το δουλέψουμε, να κάνουμε σκληρή δουλειά για να αποφύγουμε τέτοια πράγματα και να γίνουμε πιο παραγωγικοί και να προσέχουμε τα μετόπιστεν, ώστε ουσιαστικά να κάνουμε τα παιχνίδια να έχουμε μεγαλύτερο πλεονέκτημα μέσα στον αγώνα για εμάς. Είναι από τους ποδοσφαιριστές που προσπαθεί να βρει τον όρο να διαδοθεί. Ο αναπτυσμός από την Ευρώπη σημαίνει πολλά, πολύ λιγότερα παιχνίδια του ποδοσφαιριστές. You know, honestly, it's been, of course, it's tough not to play, but I knew it when I came for to play for a club like PAOK, you will have competition everywhere. So what I've been doing is try to work as hard as I can to get myself into the team. Obviously, I've not been playing a lot of minutes the last 6-7 months, but I will need to get going more and more to be able to reach my best level. And I think I need to play, you know, more games, you know, to get better, like everyone else. But you know, this is obviously it was a big disappointment to go out of Europe. But now we need to concentrate on what we have in front of us. It's the Greek League and the Cup, and we will put everything we have to fight for these two trophies. Σίγουρα όταν ήρθα σε ένα σύλλογο όπως είναι ο ΠΑΟΚ, γνώρισα από την αρχή ότι ο ανταγωνισμός θα είναι μεγάλος σε όλα τα επίπεδα. Σίγουρα θέλω να παίζω περισσότερο, σίγουρα πιστεύω ότι παίζοντας περισσότερο θα γίνω ακόμα καλύτερος, αλλά αυτό που έχω να κάνω είναι να δουλεύω σκληρά στις προπονήσεις, ώστε όταν θα μου δοθεί ευκαιρία να αποδείξω τη δικιά μου αξία. Τα παιχνίδια, ο αποκλεισμός από την Ευρώπη περισσότερο με στεναχωρεί, γιατί δεν θα καταφέρουμε να παίξουμε σε μια υψηλό επίπεδο διοργάνωση, αλλά πρέπει να μείνουμε συγκεντρωμένοι, να το ξεπεράσουμε όλο αυτό και να ασχοληθούμε με το πρωτάθλημα και το κύπελο που είναι οι κύριοι στόχοι μας μέχρι το τέλος της σεζόν. Obviously, it's very difficult, you know. I thought we were the better team against Loan, but we didn't win. Sometimes this in football can happen. But now, as professionals and football players, that you will have some difficult moments and you will have some high moments. We achieved a lot of things last year and we were very high in our feelings. And now on Thursday, it was the opposite. So now we need to be able also to cope with the difficulties and also the heights. And this will show how strong the group is, you know, from moving forward now. And I thought the first step today was to get the win, and we got the win, and now we will need to keep going. But obviously, it was difficult moment, but
I thought we answered it well today. Σίγουρα στα παιχνίδια με τη Σλόβαν, κατά τη γνώμη μου, δεν ήμασταν η χειρότερη ομάδα, αλλά δυστυχώς αποκλειστήκαμε. Είναι πάντα δύσκολο όταν συμβαίνει αυτό. Την προηγούμενη σεζόν τα καταφέραμε παντού. Η ομάδα ήταν σε μια μεγάλη εφορία. Τώρα την Πέμπτη ήρθε ένα πολύ άσχημο αποτέλεσμα. Η ομάδα είναι στα κάτω της. Αυτό που θα πρέπει να γίνει είναι η ομάδα να μάθει να διαχειρίζεται και τα πάνω και τα κάτω όταν έρχονται, και τις χαρές και τις δυσκολίες. Ήρθε μια πρώτη αντίδραση με την νίκη του Πανιωνίου. Θέλουμε να συνεχίσουμε σε αυτό το επίπεδο, να γίνουμε ακόμα καλύτεροι και να συνεχίσουμε να παλεύουμε για να κατακτήσουμε τους στόχους μας, διαχειριζόμενοι πάντα και τα καλά και τα άσχημα που θα έρθουν μέσα στη διάρκεια της σεζόν.